Πώς ένιωθες όταν σου λέει ο Symbol είσαι καθυστερημένος? Είσαι καθυστερημένος. Δεν είμαι, bro. So, explain this though. I'll Explain που explain it to you. Ωραία, το πούμε αυτό. Κάνε το play-by-play λίγο. Πώς... Ο Τι Symbol. παίρνει το κεφάλι σου, φάση, oh, what? Right. Well, look, με το Symbol ήμασταν μαζί όλη μέρα, bro. You know what I'm saying? Μιλάει εκεί 5 ώρες και όλες και είσαι... Ναι, ρε, bro, και από νωρίς. Είμαστε φίλοι, ρε, bro. Και από τη στιγμή που έγινε αυτό, ήταν κάπου στα 3,5-4 ώρες μέσα στη συνέντευξη. Ναι, Τη συνέντευξη ήταν 6 ώρες. Βγήκε μόνο 3, το μισό βγήκε. Άμα δεις το βίντεο όταν μου το λέει, έκατσα πίσω, ανέβηκα έτσι. Και το σκέφτηκα και λέω, bro, ωραίο αυτό τώρα να πω. Bro, δεν είμαι, bro. You know what I'm saying? And then I was like, explain this shit, bro. You know what I'm saying? Ήτανε λίγο στημένο, ήτανε και λίγο, bro, τι με λέει ο man τώρα, bro. Και όχι μόνο αυτό, μιλούσε τόσο πολύ, bro, που δεν άκουγα καν. Απλά έβλεπα την ενέργεια. Όταν έλεγε κάτι και με πάθος, λέω κι εγώ, ναι, bro, ναι. I feel you, ναι. Ναι, ρε, bro. Μία ώρα κομπλέ, 2 κομπλέ. 4, 5, 6 λες, bro. Μίλησε, ναι, πήγε φόρα και δεν σταμάτησε ποτέ. Απλά μίλησε. Ποτέ. Έδινες εσύ μια πάση, σου φάση αυτό και μετά μία ώρα μιλάει. Πόσες φορές μίλησα εγώ στις 3 ώρες που είδατε? Bro, 2-3 φορές. Φαντάσου στις 6 ώρες. Και το θέμα δεν είναι τι έγινε εκεί. Ποιος έκανε το μοντάζ και το άφησε αυτό, bro. You know what I'm saying? Ποιος το άφησε αυτό στο μοντάζ, bro. Υπάρχουν 3 άνθρωποι εδώ που μπορούν να το κάνουν. Δεν ξέρω. Αυτό. Απίστευτα.